Πριν θα καλησπερίσω τον κύριο Γιάννη Παυλίδη, ηλεκτρολόγο μηχανικό από τη Θεσσαλονίκη. Κύριε Παυλίδη, γεια σας. Καλησπέρα σας. Τι είναι αυτό το αυτοκίνητο? Θα σας εξηγήσω με συντομία τι κάνουμε. Λοιπόν, με αυτό το αυτοκίνητο που βλέπετε εδώ πέρα, χαρτογραφούμε περιοχές και ολόκληρες πόλεις. Ναι. Και από εκεί και πέρα, αυτή η χαρτογράφηση αφορά φωτογραφίες με οπτικό πεδίο 360 μοιρών. Δηλαδή, είναι φωτογραφίες που κάποιος μπορεί να κοιτάξει προς όποια κατεύθυνση θέλει. Από εκεί και πέρα, αφού τελειώσει η χαρτογράφηση, το υλικό αυτό το προβάλλουμε στο κάπου.gr και μπορεί ο χρήστης μπροστά από την οθόνη του υπολογιστή του να κάνει περιήγηση σε ολόκληρες πόλεις βήμα-βήμα, χωρίς να αφήσει την οθόνη του. Να το πω εγώ απλά έτσι όπως το κατάλαβα. Πριν από λίγες μέρες παρουσιάσαμε στα δελτία ρεπορτάζ με την Google, η οποία έχει μια εκπληκτική τέτοια υπηρεσία. Αν ψάξει κανείς, ας πούμε, μπορεί να περπατήσει κανονικά στη Νέα Υόρκη σήμερα, Ακριβώς. σαν να είναι εκεί. Είχαν έρθει λοιπόν κάτι αυτοκίνητα μαύρα, πολύ εντυπωσιακά, της Google, τα οποία χαρτογραφούσαν, φωτογράφιζαν με αυτόν τον τρόπο την Αθήνα. Για μας έχει μεγάλη σημασία ότι Έλληνες κάνουν ακριβώς αυτή την ίδια δουλειά. Θέλω να σας πω ότι επειδή μπήκαμε στο site και το είδαμε, πραγματικά έχετε κάνει μια εξαιρετική δουλειά. Φωτογραφίσατε τη Θεσσαλονίκη. Ας δούμε λίγο, αυτή είναι η εικόνα με τις φωτογραφίες. Μπορεί κανείς να βρει οτιδήποτε θέλει στη Θεσσαλονίκη, να περπατήσει στην πόλη μέσα από το διαδίκτυο. Η εικόνα που βλέπουμε είναι από τις φωτογραφίες των 360 μοιρών, οι οποίες υπάρχουν μέσα στο συγκεκριμένο site. Αυτή είναι επιχειρηματική πρωτοβουλία και τεχνολογική, πραγματικά αξιέπαινη. Αλλά να ρωτήσω το εξής: λεφτά σας αφήνει αυτό, κύριε Παυλίδη? Η εμπορική εκμετάλλευση ξεκινάει τώρα, κύριε Βαγγελάτε. Η εταιρεία μας αριθμεί 5 μήνες ζωής και το πιο πολύ καιρό από αυτούς τους 5 μήνες κάναμε έρευνα πάνω στην τεχνολογία που αναπτύσσουμε. Πλέον κυνηγάμε εμπορικά με τους εξής τρόπους. Βγάζουμε κάποιες εξειδικευμένες εφαρμογές πάνω στην τεχνολογία μας. Πέρα από την προφανή εφαρμογή του τουριστικού οδηγού πόλης, μπορεί να λειτουργήσει ως μια μεσητική εφαρμογή, όπου μπορεί κάποιος τον οποίο τον ενδιαφέρει ένα ακίνητο να κάνει μια βόλτα γύρω από το ακίνητο, να δει που είναι η κοντινότερη στάση λεωφορείου. Ξέρετε γιατί το ρωτάω? Γιατί, ας πούμε, εγώ να μην μπω στην Google που είναι πιο γνωστή, πιο διαφημισμένη, και να μπω σε εσάς? Ποιο θα είναι το κίνητρο που θα υπάρχει? Το κίνητρο είναι ότι εμάς μας ενδιαφέρει οποιοδήποτε προορισμός στην Ελλάδα, ο οποίος έχει κάποιο πολιτιστικό, είτε τουριστικό, είτε οικονομικό ενδιαφέρον. Για παράδειγμα, στο site μας μπορούμε να δούμε εμείς τη Θεσσαλονίκη, τα Τρίκαλα και μια μικρή διαδρομή της Αθήνας. Διαλέξαμε αυτούς τους προορισμούς γιατί πιστεύουμε είναι προορισμοί στους οποίους δύσκολα θα φτάσει η Google. Παρ' όλα αυτά, εμείς δεν πάμε να ανταγωνιστούμε την Google. Θα ήταν αφελές κάτι τέτοιο. Εμείς πάμε να δουλέψουμε συμπληρωματικά στην υπηρεσία της Google. Πάντως, αυτό που βλέπουμε είναι μια εξαιρετική δουλειά και το βλέπουμε στην εφαρμογή με τα ακίνητα, τις πωλήσεις. Επιμένω να λέω όμως, δείχνει το ελληνικό δαιμόνιο και την ελληνική δυνατότητα. Και το χαιρετίζουμε όλοι αυτό. Δύο λόγια θέλω να ακούσουμε και από τον κύριο Μπέσικο. Κύριε Μπέσικο, καλησπέρα σας. Καλησπέρα, κύριε Βαγγελάτε. Έχετε μάντρα αυτοκινήτων στο διαδίκτυο? Και είμαστε στην ευχάριστη θέση να σας ανακοινώσουμε ότι δεν κλαίμε. Δηλαδή? Όπως προείπατε. Επειδή χαιρόμαστε πολύ. Χάρη στο κατάστημα, το οποίο έχει την ονομασία www.autobesicos.gr, καταφέραμε όχι μόνο να περάσουμε αλόβητοι από την κρίση την οποία ταλανίζει τους τελευταίους μήνες, όχι μόνο την ελληνική αγορά αλλά και την παγκόσμια, αλλά καταφέραμε να αυξήσουμε μήνα με το μήνα τις πωλήσεις μας. Μπράβο σας. Καταφέραμε να έχουμε ένα site το οποίο δεν έχει να ζηλέψει τίποτα από τα διεθνή και καταξιωμένα καθώς και πολυδιαφημισμένα site τα οποία υπάρχουν στο εξωτερικό. Κύριε Μπέση, και το site το φτιάξατε. Πρέπει να έχετε αγοραστές για τα αυτοκίνητα. Επ' αυτό συζητάμε τώρα. Πάρα πολλούς αγοραστές. Πάρα πολλούς.